Ζελίνα, εσύ. Σαν τη Ζιζέλης, ξαδερφούλα της είσαι, άντε. Το τι ουρά. I'm scenario. Yes. Ξαδέρφη της Χαζής. Ίδιο σενάριο, look. Δηλαδή τι βλέπεις. Να έχει γαλανό ματάκι. Πού σε μωρέ. Έλα. Κόβω τώρα, θα την ψοφήσω, θα της κάνω μαγιά, θα της πάρω ένα, πώς τα λένε, δεν μου τρύπεται στο πόδι. Θα της πάρω ένα ψαράκι. Ζιζέλ.